Πώς να χάσεις 10 κιλά σε 90 μέρες και να πας στο γάμο σου σαν μοντέλο. Γίνεται? Ναι. Απλώς πρέπει να ακολουθήσεις δύο κανόνες. Να είσαι συνεπής στο πρόγραμμά σου και το δεύτερο, να μην υπάρχει μεγάλη πείνα, γιατί παράλληλα με το άγχος του γάμου σου δεν θα φτάσεις στο στόχο σου. Πάμε να δούμε σε τι θα πούμε ναι και σε τι θα πούμε όχι. Ναι, θα πούμε σε κρέας, άπαχο, κοτόπουλο, ψάρι. Με σαλάτες που δεν πρίζουν. Φρούτα με χαμηλό γλυκαιμικό ίνδεξ, όπως πράσινο μήλο, αχλάδι, ρίζο γκοφρέτες, κάλαμπο γκοφρέτες, αυγά, ασπράγγια και ξηρή καρπί. Ανάλογα. Όχι όσπρια, λαχανικά που φουσκώνουν, παράδειγμα κουνουπίδι, μπρόκολο, λάχανο, αναψυκτικά, αλκοολούχα ποτά, γάλα και γαλακτοκομικά προϊόντα, τσίχλες. Μην χρησιμοποιείτε καλαμάκι γιατί καταναλώνετε αέρα. Και αν μπορείτε, κάντε μία φορά την εβδομάδα μία αποτοξίνωση. Ένα τόστ, ένα γιαούρτι, ένα αυγόβραστο, ένα φρούτο και μία σαλάτα επιλογής σας με μία κουταλιά της σούπας λάδι. Ή κοτόπουλο, ψητό ή βραστό, με αγγούρι, όσο θέλεις και όποτε θέλεις.